Θα συνεχίσουμε με την κυρία Κατερίνη Ματσούκα, ιατρό ρευματολόγο, που θα μας μιλήσει για την νομιαρχία. Καλησπέρα σας. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου το Σύλλογο, τον Ελλήνιο Σύλλογο Ασθενών Νομιαλγίας και την πρόεδρο την κυρία Σιμεωνίδου για την ειδική πρόσκληση που μου έγινε. Οι σύλλογοι ασθενών και όλες οι ομάδες φίλων, όλες οι υποστηρικτικές ομάδες παίζουν πια ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και ειδικότερα στην νομιαλγία αυτός ο ρόλος είναι ακόμα πιο σημαντικό και θα αναφερθώ σε αυτό αργότερα. Όταν μου ζητήθηκε να παρουσιάσω αυτό το θέμα με την ευρύτερη έννοια της συζήτησης πάνω στα σπάνια νοσήματα, είχα μια αρχική αντίρρηση. Η νομιαλγία δεν είναι ούτε νόσημα, ούτε σπάνιο. Είναι ένα πολύ θολό τοπίο. Θα φύγουμε από την εξαιρετική ομιλία γύρω από το θέμα που είχε ο προηγούμενος συνάδελφος, το οποίο ήταν πάρα πολύ συγκεκριμένο, πάρα πολύ οριοθετημένο, evidence-based, όπως λέμε στην ιατρική, βασισμένο σε αποδείξεις, για να πάμε σε λίγο ένα πιο θολό τοπίο ενός συνδρόμου, γιατί για σύνδρομο μιλάμε, το οποίο δεν είναι τόσο σύγχρονο στο να το αφουγκραστούμε όσο νομίζουμε, είναι όμως σύγχρονο στο πόσο το ψάχνουμε. Και πρέπει στο ερώτημα, η νομιαλγία είναι νόσος ή σύνδρομο? Η ιατρική ορολογία είναι πάρα πολύ συγκεκριμένη. Δηλαδή, όταν ορίζουμε κάτι σαν νόσο, αυτό πρέπει να έχει μια συγκεκριμένη αιτία ή κάποιες συγκεκριμένες αιτίες, οι οποίες να έχουν κάποια στοιχεία τα οποία να έχουν αποδειχθεί, δηλαδή να έχει αποδειχθεί ότι υπάρχει άμεση συσχέτιση, και βέβαια να υπάρχει μια περιγραφή συγκεκριμένων συμπτωμάτων. Το σύνδρομο είναι ένα σύνολο συμπτωμάτων, σημείων, ιατρικών προβλημάτων, όπως βλέπετε. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά και τη διαφάνεια. Τι είναι αυτό που είναι? Το χαρακτηριστικό όμως και η διαφορά ανάμεσα στην νόσο και στο σύνδρομο είναι ότι στο σύνδρομο δεν έχουμε μια σαφή αναγνωρίσιμη αιτία. Μπορεί να εικάζουμε διάφορα αίτια, μπορεί να είναι πολυπαραγωγική αιτιολόγηση του συνδρόμου, πλην όμως δεν υπάρχει σαφής αιτιολόγηση και συγκεκριμένη σκόπευση πάνω σε ένα μονοπάτι το οποίο να σχετίζεται με αυτό το οποίο θεωρούμε σαν σύνδρομο. Η νομιαλγία λοιπόν είναι ένα σύνδρομο. Η συζήτηση γύρω από την νομιαλγία δεν είναι καινούργια, είναι πάρα πολύ παλιά και προέκυψε ακριβώς από αυτή την ανάγκη να περιγραφεί αυτό το ασαφές τοπίο ατόμων, κατά κύριο λόγο γυναικών, που περιγράφανε διάχυτα μυοσκελετικά άλγη, μη εντοπισμένα, δηλαδή δεν υπήρχε εντόπιση σε συγκεκριμένο σημείο και μάλιστα η εντόπιση και τα διάχυτα άλγη μπορούσαν να αφορούν όλα τα τεταρτημόρια του σώματος, όπως θα δούμε παρακάτω, το οποίο όμως εκτός από την αίσθηση αυτή του διάχυτου μυοσκελετικού πόνου, συνοδεύεται και από άλλα συμπτώματα. Τα πιο συνηθισμένα από αυτά είναι η πάρα πολύ έντονη κόπωση, δυσανάλογα έντονη για τη δραστηριότητα του ατόμου, ένα γενικευμένο αίσθημα της καμψίας, ειδικότερα τις πρωινές ώρες, διαταραχές του ύπνου και βέβαια γενικότερες διαταραχές συναισθήματος. Τα άτομα τα οποία συνήθως διαγνώσκονται με νομιαλγία είναι άτομα τα οποία χαρακτηρίζονται σαν αγχώδη, καταθλιπτικά πολλές φορές, υπερευαίσθητα. Τα ίδια νιώθουν πάρα πολύ ευαίσθητα συγκριτικά με το περιβάλλον τους. Είναι άτομα τα οποία είναι κατά κύριο λόγο άτομα που προσφέρουν πάρα πολλά, άτομα δοτικά, που βάζουν τον εαυτό τους στην άκρη. Υπάρχουν λοιπόν πολύ συγκεκριμένες περιγραφές αυτού του προφίλ προσωπικότητας που αφορά το σύνδρομο της νομιαλγίας. Η νομιαλγία εντάσσεται στα ρευματικά νοσήματα, εντάσσεται στη ρευματολογία. Είμαστε εμείς οι ρευματολόγοι που ασχολούμαστε με την νομιαλγία. Να γίνει όμως σαφές ότι δεν είναι η τυπική αρθρίτιδα, δεν είναι η αμυγής αρθρίτιδα. Και δεν είναι η αμυγής αρθρίτιδα γιατί δεν χαρακτηρίζεται ούτε από φλεγμονία ούτε από μλάβηση αρθρώσεις. Αφορά το μυοσκελετικό σύστημα, δεν έχει όμως σχέση ούτε στην περιγραφή και σαν αρθρίτιδα και πολύ περισσότερο δεν έχει καμία σχέση με το μεγάλο όγκο των αυτοάνωσων νοσημάτων τα οποία διαχειριζόμαστε εμείς στη ρευματολογία.
Η λέξη νομιαλγία προέρχεται, είναι σύνθετη και αυτό έχει μεγάλη σημασία, από το ίνο, που σημαίνει νόδης ιστός, και το μυαλγία, που σημαίνει άλγος στο μήλ, δηλαδή πόνο στο μήλ. Γενικά, η ιστορία περιγραφής των νοσημάτων αναφέρω γιατί πάρα πολλοί ρωτάνε από πού προέρχεται ο όρος ρευματολογία, τι σχέση έχει. Είναι λοιπόν η θεωρία των ρευμάτων, των ροών δηλαδή, η περιγραφή ενός διάχυτου πόνου, που αναφέρεται από τον Ιπποκράτη και το οποίο πολλές φορές μας ταιριάζει εξίσου με την ινομιαλγία ή με άλλα νοσήματα, παρά με κάποιες μονοαρθρίτιδες που αντιμετωπίζουμε εμείς, που είναι τα πιο κλασικά σε εισαγωγικά νοσήματα της ρευματολογίας. Ο όρος ινοϊστήτης που βλέπουμε το 1815 και η νοσήτης το 1876 είναι ακριβώς αυτές τις περιγραφές. Δηλαδή, αν ανατρέξουμε στην ιστορία της ιατρικής, περιγράφουν τέτοιου τύπου νοσήματα. Τέτοιου τύπου μάλλον συμπτώματα. Τα νοσήματα τα οποία περιγράφουν πολύ αόριστα, ας πούμε, εκείνη την εποχή, όσοι ασχολούνταν με την ιατρική, σαφώς δεν έχουν καμία σχέση με τον τρόπο περιγραφής του σημερινού το δικό μας. Εδώ έχω βρει για ιστορικούς λόγους την πρώτη αναφορά, γραπτή αναφορά, δημοσίευση γύρω από αυτό που σήμερα λέμε σύνδρομο ινομιαλγίας και που τότε, όπως βλέπετε, αναφέρεται σαν ινοσίτης. Αυτός ήταν ο όρος ινοσίτης ήταν ο όρος που ακόμα και εγώ έμαθα τη δεκαετία του 80 όταν έκανα ειδικότερα ρευματολογίας. Σαν ινοσίτητα την ξέραμε. Από τη δεκαετία του 80 άρχισε δειλά-δειλά να εμφανίζεται με τον όρο ινομιαλγία. Και σε πολλά συγγράμματα ρευματολογίας μέχρι και τις αρχές της δεκαετίας του 90 αναφερόταν και τα δύο. Σύνδρομο ινοσίτητας, παύλα ινομιαλγίας. Βλέπουμε λοιπόν την πρώτη αναφορά που γίνεται σε καναδικό περιοδικό το 1926. Όλα αυτά τα λέω γιατί. Διότι πάρα πολλές φορές στον χώρο που δουλεύουμε, όταν μπει η υποψία ινομιαλγίας, πάρα πολλά άτομα, πάρα πολλοί ασθενείς με κοιτάνε έκπληκτοι. Το έχουν ακούσει πρώτη φορά, με ρωτάνε αν είναι κάτι καινούργιο, αν είναι κάτι που δεν το έχουν ακούσει ποτέ. Αυτό λοιπόν είναι που ορίζει περισσότερο το σπάνιο. Το άκουσμα είναι σπάνιο. Η νόσος δεν είναι τόσο σπάνια, το σύνδρομο μάλλον. Στα σπάνια νοσήματα ορίζεται λόγω μιας συχνότητας καταγραφής που υπήρχε με βάση τα δεδομένα που είχαμε. Δεν σημαίνει ότι όλα τα άτομα που έχουν σύνδρομο ινομιαλγίας και όλα τα άτομα που πάσχουν καταγράφονται. Ποια είναι λοιπόν τα στοιχεία που έχουμε αυτή τη στιγμή? Αφορά η ινομιαλγία, το σύνδρομο ινομιαλγίας θεωρείται ότι αφορά ένα 2 έως 4% του πληθυσμού. Αυτό δεν θεωρείται εξαιρετικά σπάνιο. Βέβαια, 75 με 90% αφορά γυναίκες. Το γιατί αφορά γυναίκες, για να μπορέσει, θα πρέπει να αποδειχτεί, να συσχετιστεί. Στην ιατρική ή κάτι αποδεικνύεται, και πρέπει να έχουμε πολύ ισχυρά στοιχεία για να αποδειχτεί, ή υπάρχει μια στατιστική συσχέτιση, όπως λέμε. Ήθιστε η στατιστική συσχέτιση ό,τι αφορά οι γυναίκες να ψάχνεται κατά κύριο λόγο στο επίπεδο το ενδοκρινολογικό, στο επίπεδο των ορμονών τους. Ή στο επίπεδο στην ινομιαλγία, περισσότερο υπάρχει αυτή τη στιγμή μία έρευνα, πάρα πολύ ισχυρή έρευνα, σε κομμάτι που αφορά προσωπικότητα, δηλαδή υπάρχει μια πολύ ισχυρή έρευνα από ομάδες ψυχιάτρων και ψυχαναλυτών, που προσπαθούν να ερευνήσουν αν υπάρχει συσχέτιση αυτού που είπα πριν, του προφίλ προσωπικότητας του ατόμου και του διακινούμενου συναισθήματός του. Είπαμε λοιπόν ότι σε ποσοστό σχεδόν 90% είναι γυναίκες. Επιγραμματικά, δεν θέλω να σταθώ σε πάρα πολλές λεπτομέρειες. Θέλω να σας μείνει η ουσία από κάποια πράγματα για να μπορούμε μετά να κάνουμε κουβέντα. Στο βασικό είναι τα ερωτήματα. Και προσπαθώ να επικεντρώσω στα τελείως απαραίτητα που θα πρέπει κανείς να έχει στο μυαλό του. Τι είναι αυτό λοιπόν που θα πρέπει να κάνει κάποιον να υποψιαστεί ότι πιθανόν να πάσχει από ινομιαλγία? Είναι ο χρόνιος διάχυτος πόνος. Τονίζω τη λέξη διάχυτος. Δεν είναι εντοπισμένο σε ένα σημείο. Παρακάτω θα το συζητήσουμε πιο αναλυτικά. Είναι αυτό το αίσθημα κόπωσης. Είναι ο κακός ύπνος, η διαταραχή του ύπνου. Υπήρχε μια εποχή, γύρω στη δεκαετία του 90, που γινόταν μια εντονότατη συζήτηση. Ήταν πάρα πολύ. Δηλαδή, σε κάθε αναφορά στην ινομιαλγία γινόταν αυτό σαν πρώτο θέμα. Μήπως η ινομιαλγία είναι ένα σύνδρομο κακού ύπνου? Τελικά δεν είναι μόνο αυτό. Σαφώς όμως υπάρχει μια ισχυρή συσχέτιση της κακής ποιότητας του ύπνου με το σύνδρομο ινομιαλγίας. Ο ύπνος είναι μη αναζωογονητικός, δηλαδή
ξυπνάει κανείς, λες και δεν έχει κοιμηθεί. Αυτό καθορίζει όλη την πορεία της ημέρας στη συνέχεια και είναι ένα από τα πρώτα πράγματα, όπως θα δούμε παρακάτω, που πρέπει να λυθεί για να σπάσει αυτός ο φαύλος κύκλος, ο οποίος ανατροφοδοτεί. Δηλαδή, ο κακός ύπνος δημιουργεί αυτό, η κακή μέρα χαλάει το θυμικό, χαλάει τη διάθεση, αυξάνει μια πιθανή καταθλιπτική διάθεση, το άτομο δεν είναι ενεργό, δημιουργείται όλος αυτός ο φαύλος κύκλος, ο οποίος ανατροφοδοτείται. Και βέβαια, μια δισκαμψία αρθρώσεων, επαναλαμβάνω, σε αρθρώσεις που δεν πάσχουν, δεν φλεγμένουν, δεν έχουν κάποιο κλινικό έβριμα. Εργαστηριακά ευρήματα δεν υπάρχουν ποτέ, όπως θα πω και παρακάτω, δηλαδή οι εξετάσεις βγαίνουν ως επιτοπλίστων αρνητικές και να βρεθεί κάποιο τυχαίο έβριμα σε θετική εξέταση, κάποια μικρή υποψία φλεγμονής, σαφώς δεν σχετίζεται κλινικά με το συγκεκριμένο σύνδρομο. Η παθοφυσιολογία, η οποία είναι ένα τοπίο θολό και ανεξερεύνητο, κυρίως προσπαθεί να εστιάσει, πέρα από το κομμάτι που είπαμε, το ψυχιατρικό, ψυχαναλυτικό, στην αυξημένη ευαισθησία στον πόνο. Αυτό υπάρχει σίγουρα. Δηλαδή, οι ασθενείς με εινομιαλγία έχουν μια αυξημένη ευαισθησία στον πόνο, όχι μόνο στην κλινική εξέταση, στα συγκεκριμένα trigger points που εμείς οι γιατροί ψάχνουμε, αλλά και σε διάφορα ερεθίσματα, όπως βλέπετε, που μπορεί να είναι μηχανικά. Μπορεί να είναι η εναλλαγή κρύου-ζέστης, η οποία είναι δυσανάλογα μεγάλη ένταση συγκριτικά με το ερέθισμα το οποίο υπάρχει. Δηλαδή, η ευαισθησία, η αντίληψη του πόνου, σαφώς έχει κάποια διαταραχή. Δεν θέλω, έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες γύρω σε αυτό, πάρα πολλές αναφορές. Δεν θέλω να εστιάσω, γιατί μάλλον περισσότερο θα σας κουράσω. Δεν έχει αποδειχθεί κάτι συγκεκριμένα, εικάζονται πάρα πολλά πράγματα γύρω από αυτό. Άλλοι μιλάνε για μια κεντρική ευαισθητοποίηση από το κεντρικό νευρικό σύστημα. Βλέπουμε διάφορα εδώ παθολογικά επίπεδα σερωτονίνης, νοροεπινεφρίνης, τέλος πάντων δεν έχουν τόσο σημασία. Περισσότερο και τα ανέφερα για να ξέρετε πού περίπου κυμαίνεται η συζήτηση και πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Ακόμα και όταν απομακρύνεται λοιπόν αυτό το όποιο μηχανικό ερέθισμα ή θερμικό ερέθισμα, ο πόνος δεν φεύγει αμέσως. Και αυτό έχει να κάνει λοιπόν με αυτό που λέμε την ιδιαίτερη αντίληψη του πόνου που έχουν οι ασθενείς με την εινομιαλγία. Και μετρώντας το, η αναλογία με υγιή άτομα, με άτομα μη πάσχοντα, φτάνει περίπου στο 50%. Δηλαδή χρειάζεται το 50% που χρειάζεται κάποιος άλλος ακριβώς για να εκδηλώσει αυτή την ευαισθησία και να εκδηλώσει πόνο. Όταν μιλάμε για διάγνωση εινομιαλγίας, θα πρέπει να έχουμε ένα διάχυτο πόνο, ο οποίος να κρατάει κάποιο διάστημα. Αυτό ισχύει σε πάρα πολλά νοσήματα. Τα κριτήρια διάγνωσης των νοσημάτων έχουν κάποιους αυστηρούς όρους. Μπορεί ένας διάχυτος πόνος να οφείλεται σε μια ίωση, μπορεί να οφείλεται σε κάποιο άλλο οργανικής αιτίας νόσημα, το οποίο θα πρέπει να διερευνηθεί. Εμείς βεβαίως ψάχνουμε και όλα τα κομμάτια των δικών μας νοσημάτων, ψάχνουμε για μια πιθανή πρώιμη ρευματοειδή αρθρίτιδα. Αφού αποκλειστούν λοιπόν όλα αυτά, θεωρούμε τον χρόνιο διάχυτο πόνο, ο οποίος σαφώς πρέπει να κρατάει πάνω από 3 μήνες, δηλαδή πόνος 2 εβδομάδων ή 1 μήνα δεν θεωρείται παθογνωμονικός για να βάλει κανείς τη διάγνωση. Ο πόνος λοιπόν πρέπει να είναι πάνω από 3 μήνες. Όπως σας είπα πριν, πρέπει να αφορά όλο το σώμα, δεν υπάρχει καταρτημόριο του σώματος το οποίο να μην πάσχει. Η σπονδυλική στήλη, ο αξονικός σκελετός δεν εξαιρείται, μπορεί να υπάρχει και αξονική προσβολή, όπως θα δούμε παρακάτω στα trigger points. Είναι πολύ πιο έντονα τα ενοχλήματα μετά την πρωινή έγερση. Αυτό πάρα πολλές φορές μπερδεύει πολλούς συναδέλφους, ειδικά ορθοπαιδικούς, που συνδέουν την πρωινή δισκαμψία και σωστά τη συνδέουν με τη ρευματοειδή αρθρίτιδα ή με κάποιες φλεγμονώδεις αρθροπάθειες. Και βεβαίως αυτό το σύμπτωμα το αποδίδουν σε μια πιθανή ρευματοειδή και στέλνουν ευτυχώς τον ασθενή στο ρευματολόγο για να μπορέσει να γίνει ίσως και πιο γρήγορα η διάγνωση. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η περιγραφή αυτού του διάχυτου μυοσκελετικού πόνου δεν είναι σαφής, δεν υπάρχει κάτι. Δηλαδή, είναι τόσο πολλές οι περιγραφές, τόσο διαφορετικές από τους ασθενείς, που πραγματικά είναι το πώς το βιώνει ο καθένας. Εδώ σας έχω βάλει μερικές κλασικές περιγραφές. Πονάω παντού. Νιώθω σαν να έχω γρίπη. Νιώθω πρισμένες αρθρώσεις. Από την κλινική εξέταση δεν υπάρχουν πρισμένες αρθρώσεις. Πονάω που και να αγγίξουν, μου διάζω, με μιλιάζω. Υπάρχουν δηλαδή πάρα πολλές καταγραφές. Εγώ κάποιες φορές προσπαθώ και βλέπω κάποιες συζητήσεις ασθενών στο διαδίκτυο και πραγματικά είναι ακόμα περισσότερες περιγραφές εκεί που είναι και πιο ελεύθεροι από ένα ιατρείο να τα πούμε. Η κόπωση. Η περίφημη κόπωση της συνομιαλγίας, η οποία
είναι και αυτή που δημιουργεί το φαύλο κύκλο σε σχέση με το κομμάτι του συναισθηματικού φορτίου της κατάθλιψης, της αυτοεκτίμησης του ατόμου. Εδώ πέρα λοιπόν είναι ένα κομμάτι το οποίο αρχίζει να κάνει το άτομο να αισθάνεται περίεργα, να απομονώνεται και αυτό να ανατροφοδοτεί το ίδιο το σύνδρομό του. Η κόπωση λοιπόν της συνομιαλγίας βιώνεται από τους περισσότερους ασθενείς σαν εξοντωτική. Δηλαδή νιώθουν εξοντωμένοι. Δηλαδή δεν μπορούμε να βρούμε άλλο επίθετο που να είναι πιο χαρακτηριστικό για αυτή την κόπωση. Η κόπωση λοιπόν αυτή είναι πραγματικά δυσανάλογη με τη δραστηριότητα. Δηλαδή μπορεί με μια πολύ συνηθισμένη δραστηριότητα μιας μέρας ο ασθενής να αισθάνεται πάρα πολύ κουρασμένος. Αυτή λοιπόν η δυσαναλογία είναι που θα πρέπει να βάλει την υποψία για αυτή την πιθανή διάγνωση της συνομιαλγίας και τη βάζει σε κάποιους συναδέλφους που έτσι λίγο έχουν ασχοληθεί με το θέμα πέραν των ρευματολόγων. Πολλές φορές βέβαια, επειδή αυτή η δυσανάλογη κόπωση συνδέεται και με την κατάθλιψη, μένουμε εκεί. Δηλαδή, υπάρχει διάγνωση κατάθλιψης σκέτη, η οποία μπορεί να σωματοποιεί ενοχλήματα, να εξηγεί το πόνο κλπ. Επειδή δημιουργεί λοιπόν προβλήματα πάρα πολλά αυτή η κόπωση, σε ένα επίπεδο εργασιακό, σε ένα επίπεδο προσωπικό, μέσα στην ίδια την οικογένεια, σε ένα επίπεδο κοινωνικών σχέσεων, διότι όταν αισθάνεται κανείς κουρασμένος, αποφεύγει. Δεν μπορεί ούτε στη δουλειά του να αποδώσει, αποφεύγει την κοινωνική ζωή, αποδίδει ελάχιστα στις ανάγκες μιας οικογένειας που σε κάποιες φάσεις μπορεί να είναι πιο αυξημένες για μια γυναίκα που, όπως είπαμε, ως επιτοπλίστων στον γυναίκων δεν υπάρχει καθημερινομιαλγία, με αποτέλεσμα αυτό το πράγμα να τροφοδοτείται και να γίνεται εκρηκτικό. Πραγματικά εκρηκτικό. Αυτή, δηλαδή, η εξοντωτική κόπωση γίνεται εκρηκτική. Το άτομο νιώθει, όπως βλέπετε, να εξαντλείται η δύναμη, η ενέργεια κλπ. Και προσπαθώντας να το περιγράψει αυτό, εκεί που συνήθως προσκρούει και αισθάνεται δυσάρεστα, είναι γιατί όλοι οι γιατροί που εξετάζουν το άτομο με συνομιαλγία δεν βρίσκουν τίποτα. Είναι ένα αίσθημα λοιπόν περισσότερο υποκειμενικό παρά αντικειμενικό. Εμείς δεν έχουμε αντικειμενικά ευρήματα, πέρα από αυτά που θα σας πω παρακάτω. Πάρα πολλοί ασθενείς φτάνουν, απευθύνονται όταν έρχονται σε μένα, από όπου έχουν περάσει από διάφορους γιατρούς, έχοντας στο χέρι και ηλεκτρομυογράφο, και αυτό αρνητικό. Ακόμα μεγαλύτερη. Δηλαδή, αρχίζουν να αισθάνονται αυτό που λέμε ότι είναι στο μυαλό τους, ότι είναι ψυχολογικό, ότι φταίνε αυτοί. Δηλαδή, μετά αρχίζει η αυτοεκτίμηση και πέφτει, αρχίζουν να αισθάνονται σε εισαγωγικά στιγματισμένοι ότι. Και ανατροφοδοτείται όλο αυτό το πράγμα το οποίο είπαμε. Γιατί να ξαναπάρει αυτό. Πάμε στις διαταραχές του ύπνου. Η νομιαλγία και ο κακός ύπνος, η κακή ποιότητα του ύπνου, είπαμε ότι είναι ένας παύλος κύκλος. Σας είπα ότι κάποια στιγμή στη δεκαετία του 90 το περιγράφανε την νομιαλγία σαν σύνδρομο κακού ύπνου. Ο ύπνος είναι κακός, ενώ πολλές φορές είναι επαρκής σε ώρες. Δηλαδή το θέμα δεν είναι ότι οι ασθενείς έχουν αϊπνίες ή ότι οι ασθενείς κοιμούνται λίγο. Μπορεί να κοιμηθούν το ωράριο που κοιμούνται και οι υπόλοιποι, τα υπόλοιπα άτομα της οικογένειας, 7 ώρες, 8 ώρες πολλές φορές, και να ξυπνάνε πτώμα. Να ξυπνάνε, ας πούμε, μπορούν να σηκωθούν, να μπορούν να... Οι ασθενείς λοιπόν νιώθουν ότι δεν κάνουν καλό ύπνο, βαθύ ύπνο, μπορεί να σηκώνονται πάρα πολλές φορές στη διάρκεια της νύχτας και βέβαια σηκώνονται κυριολεκτικά εξοντωμένοι το πρωί. Με όλη αυτή τη δυσκολία που συνοδεύεται και αυτή τη σκαμψία και η μέρα ξεκινάει πάρα πολύ άσχημα. Αυτό που είπαμε ότι αν ακόμα και να κοιμηθεί αρκετά το άτομο νιώθει πάρα πολύ κουρασμένο, τα άτομα έχει αποδειχθεί και σε διάφορες μελέτες που έχουν γίνει και σε έρευνες με τα κεφαλικά κύματα στη διάρκεια του ύπνου, ότι τα άτομα με νομιαλγία έχουν ένα πρόβλημα στο βαθύ ύπνο. Αυτό είναι κάτι που ψάχνεται ακόμα περισσότερο και σίγουρα υπάρχει ένα ισχυρό αποδεικτικό στοιχείο σε σχέση με αυτό και από εκεί και πέρα βέβαια έχει να κάνει και με παραπέρα κομμάτια τα οποία αφορούν τη συσχέτιση όλης αυτής της πορείας του ύπνου με
με αυξητική ορμόνη, με έκρηση αυξητικής ορμόνης, με διάφορα άλλα τέλος πάντων στοιχεία, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι στο ψάξιμο. Δεν έχει βρεθεί κάτι πέρα από αυτό, ότι πραγματικά πάσχει το κομμάτι του βαθαίου ύπνου. Αυτό είναι ένα επιβεβαιωτικό στοιχείο για αυτό που χρόνια περιγραφόταν, χωρίς να μπορούμε να εστιάσουμε τι ακριβώς είναι. Αυτός λοιπόν ο κακός ύπνος συνδυάζεται το πρωί πέρα από τη δισκαμψία και με κάποιο αίσθημα ειδήματος, δηλαδή αυτό που λέγαμε πριν, αισθάνεται κανείς ότι ξυπνάει κλεισμένος, το οποίο πάλι ποτέ αντικειμενικά δεν αποδεικνύεται. Δηλαδή, ακόμα και να εξεταστεί την ίδια στιγμή που σηκώνεται από γιατρό, δεν θα βρει ειδήμα. Ή ο συγγενής που είναι δίπλα, ενώ ο σύντροφος, το παιδί, ο σύζυγος, οποιοδήποτε, μπορεί να λέει μια γυναίκα ότι το χέρι μου είναι κλεισμένο και να λέει σε τρελή το χέρι σου μια χαρά. Και όμως το αισθάνεται κλεισμένο. Όλα αυτά βέβαια δημιουργούν και μια συμπτωματολογία που σχετίζεται με το γενικότερο κομμάτι των γνωσιακών διαταραχών. Όλα αυτά δημιουργούν μια χαμηλή αυτοεκτίμηση, ένα άτομο το οποίο έχει χαμηλή αυτοεκτίμηση, σηκώνεται και είναι πάρα πολύ κουρασμένο, όλο αυτό το φαύλο κύκλο που είπαμε, αρχίζει να έχει διάσπαση προσοχής, έχει δυσκολία στη συγκέντρωσή του, δυσκολία στην απόδοσή του, κάποιες φορές έχει διαταραχές ακόμα και της πρόσφατης μνήμης, παρατηρούνται και τέτοια, χωρίς αυτά να είναι ενισχυτικά ή παθογνωμονικά οργανικού νοσήματος. Και βέβαια η κατάθλιψη, η οποία παρατηρείται σε ένα ποσοστό που αγγίζει σχεδόν το 60%. Αν σκεφτούμε ότι σε αντίστοιχες ηλικίες που παρατηρεί την ομοιαλγία, η ομοιαλγία έχει ένα μεγάλο εύρος ηλικιών, όσες ηλικίες που είναι περισσότερο συχνοί, που είναι τα 40 με 60 στις γυναίκες, το αντίστοιχο ποσοστό στο γενικό πληθυσμό της κατάθλιψης είναι σαφώς πολύ χαμηλότερο. Πάντοτε κάνουμε σύγκριση ακριβώς αυτής της ομάδας πληθυσμού. Μπορεί επίσης να παρατηρούνται συμπτώματα που να σχετίζονται με κεφαλαλγία, με ημικρανίες, είναι συχνά και αυτά, κράτες, καψαλγίες, μουριάσματα, αίσθημα ότι μας περνάει ηλεκτρικό ρεύμα κλπ. Ποιο είναι το βασικό κομμάτι, λοιπόν, θα πάμε όλα αυτά, θα αισθάνεστε και εσείς ότι περιγράφουμε τελείως το όλο τοπίο. Τι κάνει ο γιατρός, ο οποίος υποψιάζεται τη διάγνωση του συνδρόμου της ομοιαλγίας, τι έχει στα χέρια του, πέρα από ένα πολύ καλό ιστορικό, πέρα από μια πάρα πολύ ένα υπομονετικό άκουσμα της περιγραφής των συμπτωμάτων από τον ασθενή, των συνηθιών ζωής του, της καθημερινότητάς του κλπ. Έχει ένα ισχυρό κλινικό κομμάτι το να βρει τα trigger points. Τα trigger points της συνομοιαλγίας είναι το πιο πολύ συζητημένο κομμάτι στο επίπεδο της κλινικής, στο επίπεδο δηλαδή ανάμεσα σε εμάς τους γιατρούς. Καταρχάς, τα trigger points πώς πρέπει να τα ανιχνεύσουμε. Δηλαδή, αν πιέσεις έναν άνθρωπο πάρα πολύ, θα πονέσει. Αν το πιέσεις λίγο, δεν θα πονέσει καθόλου. Υπάρχει λοιπόν, το λέω αυτό γιατί πάρα πολλές φορές, επειδή τα trigger points είναι γνωστά, μπορείτε να τα βρείτε και μέσα στο διαδίκτυο, μπορεί να το κάνει και κάποιος ο οποίος, ας πούμε, είναι στο φιλικό περιβάλλον να το ψάξει. Και ή να πονέσει κάποιος πολύ ενώ δεν πρέπει, ή να μην πονέσει ενώ πρέπει. Το κριτήριο είναι το αν αυτός ο οποίος εξετάζει, ο γιατρός, την ώρα που κάνει την εξέταση για το trigger point, θα πρέπει να σπρίσει τον ήχο. Αυτό είναι. Η πίεση δεν έχει κάποιο, δεν είμαστε να μετράμε ακριβώς την πίεση με κάποιο όργανο, αλλά υπάρχει. Εμείς το έχουμε μάθει στη ρουτίνα μας, το κάνουμε ασυναίσθητα, πια ξέρουμε ακριβώς, αλλά είναι αυτό το κριτήριο. Δηλαδή, δεν θα χαϊδέψεις κάποιον για να δεις αν έχει trigger point. Και βέβαια το πιο βασικό, να ξέρει κανείς την ανατομική του θέση. Είναι τόσο μικρή, και εκεί γίνεται η μεγάλη συζήτηση. Δηλαδή, την τελευταία 20 ετία έχουν περιγραφεί λίγο έτσι, λίγο αλλιώς, λίγο πιο δεξιά, λίγο πιο πάνω, λίγο πιο κάτω τα σημεία. Κάποιοι έχουν αμφισβητηθεί, κάποιοι έχουν βγει στις πιο σύγχρονες καταγραφές, όπως όμως. Άλλοι ισχυρίζονται ότι είναι ακόμα. Πάντως, σε γενικές γραμμές, αυτό που θα δείτε παρακάτω, θα το δούμε μόνο, είναι αυτό το οποίο έχει βγάλει το Αμερικανικό Κολέγιο Ρευματολογίας από το 1990. Οι διαφοροποιήσεις που έχει είναι ελάχιστες έκτοτε. Βλέπουμε λοιπόν, και εκείνο που θέλω, δεν ξέρω αν το έχετε δει και το ξέρετε, το χαρακτηριστικό του είναι ότι αυτά τα ζεύγη των trigger points, των ευαίσθητων σημείων λοιπόν που εμείς ανιχνεύουμε, είναι καταρχάς ζεύγη.
βλέπετε ότι τα περισσότερα από αυτά είναι συμμετρικά. Και πολλά από αυτά είναι εξωαρθρικά. Δηλαδή, δείτε στο γόνατο. Στο γόνατο, το σημείο αυτό είναι στην έσω επιφάνεια του γόνατος έξω από την άρθρωση, έξω από την καταγωνή άρθρωση. Είναι ένα πολύ συγκεκριμένο σημείο, το οποίο δεν σχετίζεται με τίποτα. Δηλαδή, εξετάζει την άρθρωση του γόνατος, δεν πονάει, κινείται, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Μόλις πατήσεις εκείνο το σημείο, πετάγεται το ασθενής πάνω. Αντίστοιχα σημεία βλέπουμε στον αγκώνα, είναι λίγο πιο μέσα π.χ. στον αγκώνα από εκεί που συνήθως είναι οι επικονδυλίτιδες. Όμως, επειδή έχει ένα πολύ μεγάλο τενόντιο πέταλο και είναι πάρα πολύ συχνές τενοντίτιδες στους ώμους, περιαρθρίτιδες όπως τις λέμε, το rotator cuff, όλο το τενόντιο πέταλο του ώμου είναι εκτεταμένο. Εκεί πέρα λοιπόν η πολλή συζήτηση για τα trigger point και για τα σημεία ευαισθησίας τα έβγαλε στο τέλος. Από τα κριτήρια, εμείς βέβαια πάντα κλινικά τα ψάχνουμε. Ειδικά αν ο ασθενής δεν έχει κάποιο ιστορικό τενοντίτιδας ή περιαρθρίτιδας. Βλέπετε λοιπόν εδώ και τα υπόλοιπα σημεία. Θα πρέπει από τα 18 σημεία που εμείς εντοπίζουμε για να γίνει διάγνωση νομιαλγίας να βρεθεί ευαισθησία σε τουλάχιστον 11 από αυτά. Μπορεί να βρεθεί και σε όλα, αλλά το μήνυμο είναι τα 11. Αυτά λοιπόν τα οποία ισχύουν από το 1990 από το Αμερικανικό Κολέγιο Ρευματολογίας έχουν διαφοροποιηθεί ελάχιστα, γι' αυτό και σας έβαλα την αρχική καταγραφή που είναι και η πλέον, δηλαδή το Αμερικανικό Κολέγιο Ρευματολογίας στα τροποποιημένα του κριτήρια πάλι αυτά τα ίδια trigger points κρατάει. Τώρα, εδώ πέρα περιγράφω όλα αυτά τα οποία έχουν ανακοινωθεί τα τελευταία χρόνια, τα περνάω σύντομα, ότι σε σχέση με την ποικιλία, σε σχέση με τα σημεία ευαισθησίας και την δυσκολία της εξέτασης των σημείων ευαισθησίας. Σε σχέση με τη διάγνωση νομιαλγίας, το είπα και πριν, δεν υπάρχουν ειδικές εργαστηριακές εξετάσεις. Δεν υπάρχει κάποια εργαστηριακή εξέταση η οποία να τεκμηριώνει τη διάγνωση. Πάρα πολλές φορές θα έλεγα ότι σε εμάς τεκμηριώνει την διάγνωση η ανυπαρξία θετικών εξετάσεων. Δηλαδή, μην βρίσκοντας οτιδήποτε άλλο το οποίο είμαστε υποχρεωμένοι να ψάξουμε, ακόμα και να έχουμε καταλήξει ότι πιο πιθανή διάγνωση είναι αυτή, επιβεβαιώνει την υποψία, επιβεβαιώνει την πιθανή διάγνωση. Εξετάσεις παθολογικής δεν υπάρχουν όχι μόνο για τα γνωστά γενική αίματος καθίσης, τη αντιτρώσα πρωτεΐνη κλπ. Δεν υπάρχουν και για άλλα τα οποία ψάχνουμε, βιταμίνες. Πάρα πολλές φορές έρχονται οι ασθενείς με ένα εκτεταμένο, λόγω υπερβολικό, ο οποίος δεν χρειάζεται καν. Θα πρέπει να αποκλειστούν, όπως είπαμε, οι άλλες παθήσεις, οι δικές μας, οι ρευματολογικές δηλαδή, οι πλεγμονώδεις συστηματικές αρθροπάθειες, όπως η ρευματολογική, η ψωριαστική, η αντιλοποιητική. Βέβαια, αυτές έχουν μια κλινική εικόνα που δεν είναι περίπτωση να ξεφύγουν. Ο λόγος όμως που το βλέπουμε είναι ότι υπάρχει και μια άλλη κατηγορία, υπάρχει και κάτι άλλο. Πάρα πολλά άτομα τα οποία έχουν ρευματοειδή, τα άτομα με το χρόνιο πόνο, όπως λέμε εμείς, που έχουν ρευματοειδή αρθρίτιδα και άλλες χρόνιες αρθροπάθειες, τα άτομα με χρόνιο πόνο αναπτύσσουν πάρα πολύ συχνά δευτεροπαθούς νομιαλγία. Και τα πράγματα βλέπονται αρκετά. Δηλαδή, η νομιαλγία μπορεί να υπάρξει πάνω σε έδαφος ρευματοειδούς και να έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Και εκεί πέρα, βέβαια, αυτό περισσότερο αφορά και το συζητάμε στους συλλόγους των ρευματοπαθών, στους συλλόγους των ασθενών με ρευματοειδή αρθρίτιδα. Εκεί είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, διότι διαχειρίζεσαι πάρα πολύ δυνατά φάρμακα και υπάρχει ο κίνδυνος κάποια συμπτωματολογία νομιαλγίας να θεωρηθεί σαν έξαρση ρευματοειδούς. Να θεωρήσουμε δηλαδή ότι η νόσος δεν λύνεται με τα φάρμακα που δίνουμε. Εκεί θέλει ακόμα παραπάνω προσοχή. Δεν θα επεκταθώ όμως σε αυτό, γιατί μιλάμε για το αμυγές σύνδρομο της νομιαλγίας αυτή τη στιγμή. Είπαμε λοιπόν ότι η διάγνωση πρέπει να εξηγείται, εφόσον δοθεί με αυτά τα οποία είπαμε τα κριτήρια, θα πρέπει να εξηγηθεί πάρα πολύ καλά. Ένα μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι, όπως σας είπα, επειδή τα περισσότερα άτομα στα οποία συζητιέται η πιθανότητα να έχουν νομιαλγία δεν το γνωρίζουμε, δηλαδή ακούνε πρώτη φορά τον όρο. Η λέξη νομιαλγία την ακούν πρώτη φορά, πολύ λίγα είναι τα άτομα τα οποία γνωρίζουν το σύνδρομο. Θα πρέπει να γίνει μια πάρα πολύ καλή επεξήγηση όλων αυτών των πραγμάτων που είπα πριν. Δηλαδή, ποια είναι τα σημεία τα οποία πρέπει κανείς να προσέξει περισσότερο, τι είναι αυτό το οποίο δεν έχει ο ασθενής και ένα πολύ μεγάλο βάρος στο κομμάτι το οποίο θέλει πάρα πολύ ψάξιμο και αρκετή δουλειά από το γιατρό και χρόνο, το κομμάτι της προσωπικότητας, γιατί όπως θα δούμε παρακάτω, αυτό είναι από το οποίο ξεκινάμε για να προχωρήσουμε το πώς αντιμετωπίζουμε την νομιαλγία. Βέβαια, ό,τι και να κάνουμε, τα συμπτώματα υποχωρούν πάρα πολύ δύσκολα. Έχει βρεθεί σε όλες τις σειρές, σε όλες τις μελέτες, ότι
ακόμα και αν κάνεις τα πάντα τα οποία περιγράφονται ότι πρέπει να κάνεις, σε αρχικό στάδιο τα αποτελέσματά σου θα είναι περίπου, στην καλύτερη περίπτωση, ένα 50 με 60% αυτό που θα ήθελες και θα περιμένεις, ή αυτό που πιθανόν να προσδοκά κανείς σαν το ιδανικό. Η βελτίωση δηλαδή ορίζεται αντικειμενικά στους διάφορους δείκτες αυτούς, σαν περίπου 50 με 60% στην καλύτερη περίπτωση. Ο στόχος, όπως και σε όλα τα ρευματικά νοσήματα, είναι η καλύτερη ποιότητα ζωής. Αυτός είναι ο στόχος. Δηλαδή, εμείς θεραπεύουμε, ακόμα και το τρίτο target στη ρευματοειδή αρθρίτη θα είναι ο ασθενής να είναι παραγωγικός, να έχει καλή ποιότητα ζωής. Δεν είναι η έννοια του πόνου αμοιβώς. Ο πόνος βεβαίως είναι κάτι το οποίο κάνει κακή ποιότητα ζωής, αλλά είναι και πολλά άλλα πράγματα τα οποία το κάνουν. Και βέβαια, ένα πράγμα το οποίο είναι πολύ βασικό με το που μπαίνει διάγνωση νομιαλγίας και η στρατηγική πώς αντιμετωπιστεί η νομιαλγία είναι το πώς θα διαχειριστεί ο ίδιος ο ασθενής της νόσου. Ειδικά στην νομιαλγία, ο δικός μας ο ρόλος είναι ρόλος περισσότερο, δηλαδή δίνουμε κατευθύνσεις, στηρίζουμε και δίνουμε τις σωστές κατευθύνσεις. Τη διαχείριση της νομιαλγίας την έχουν περισσότερο οι ίδιοι ασθενείς. Καταρχάς, κάποιοι βασικοί κανόνες που αφορούν τη θεραπεία. Τη θεραπεία της νομιαλγίας προσπαθούμε, ειδικά σε μορφές που είναι ήπιες συμμέτριες, να την ξεκινήσουμε χωρίς φάρμακα. Αυτό είναι που έχουμε πλέον κατασταλάξει για να δούμε πόσο μπορεί να αποδώσει το άτομο να βελτιώσει κάποια κομμάτια που αφορούν τον τρόπο της ζωής του και την καθημερινότητά του. Με μία εξαίρεση. Το μόνο πράγμα στο οποίο δίνουμε φάρμακα, ξεκινάμε βέβαια από πιο ήπια, βαλεριάνα, είναι το θέμα του ύπνου. Το θέμα του ύπνου πρέπει να σπάσει ο φαύλος κύκλος. Δηλαδή, είτε κάνοντας χαλαρωτικά μπάνια, είτε με πολλή άσκηση που θα κάνει τον ύπνο πιο εύκολο, είτε με κάποιο ηρεμιστικό, με οτιδήποτε, ο φαύλος κύκλος του ύπνου πρέπει να σπάσει. Εκεί είναι δηλαδή που η φαρμακευτική αγωγή θεωρείται επιβεβλημένη αν δεν υπάρχουν άλλοι τρόποι το άτομο να λειτουργήσει. Το πρώτο και βασικό το οποίο πρέπει να κατανοήσει ένα άτομο το οποίο έχει νομιαλγία είναι ότι πρέπει να δώσει χρόνο καθημερινά στον εαυτό του. Αυτός ο χρόνος δεν μπορεί να υποδειχθεί από τον γιατρό, δεν είναι ίδιος για τον καθένα, είναι διαφορετικά τα θέλω του καθένα και διαφορετικά αυτά που τον χαλαρώνουν, τον γεμίζουν και τον υποστηρίζουν. Αλλά σίγουρα θα πρέπει να έχει μία ώρα την ημέρα, σταθερά την ίδια ώρα περίπου, που να ασχολείται με τον εαυτό. Για άλλον αυτό το πράγμα, εμείς προτείνουμε κατά κύριο λόγο να είναι μια ήπιας μορφής άσκηση. Μπορεί όμως να είναι και μια χαλαρωτική κουβέντα. Μπορεί να είναι και μια κοινωνική ζωή που εκείνη τη στιγμή θα δίνει ένα στήριγμα και θα γεμίσει το άτομο. Πάντως πρέπει σε καθημερινή βάση να υπάρχει η έννοια του πώς δουλεύουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Βλέπουμε λοιπόν ότι στην ίδια νόσο το βασικό το οποίο κάνουμε είναι αυτό. Δεν προχωράμε σε φαρμακευτική αγωγή. Εδώ πέρα, δυστυχώς, στην Ελλάδα δεν υπάρχουν υποστηρικτικές δομές. Δηλαδή, δεν υπάρχουν, έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες, έχει γίνει μια εξαιρετική προσπάθεια στον Ευαγγελισμό για να στηθεί αυτό, αλλά με όλα τα προβλήματα που έχει το σύστημα της δημόσιας υγείας σήμερα, αυτά θεωρούνται σε εισαγωγικά πολυτέλειες. Δεν υπάρχουν οι δομές αυτές, οπότε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο παίζουν και ξανάρχομαι σε αυτό που είπα στην αρχή, οι σύλλογοι των ασθενών. Ακόμα και στη ρευματοειδή αρθρίτιδα που έχουμε νοσήματα τα οποία αντιμετωπίζονται κατά κύριο λόγο με φαρμακευτικές αγωγές, έχουμε πάρα πολύ ισχυρό σύλλογο ρευματοπαθών. Ο Σύλλογος Ρευματοπαθών Κρήτης είναι από τους ισχυρότερους συλλόγους που υπάρχουν στον ευρωπαϊκό χώρο, όχι στην Ελλάδα μόνο. Είναι λοιπόν η στήριξη η οποία πρέπει να υπάρχει από την οικογένεια, από το φιλικό περιβάλλον, η αυτογνωσία, η αίσθηση του τι θέλει κανείς, η αίσθηση του τι είναι αυτό που του δημιουργεί στρες, τι είναι αυτό που του δημιουργεί θυμό, στενοχώρια, όλα αυτά τα πράγματα. Εμείς οι ρευματολόγοι μπορούμε να δώσουμε κάποιες κατευθύνσεις, δεν είμαστε όμως ψυχίατροι. Στην ανάγκη λοιπόν χρειάζεται στήριξη ή από ψυχολόγο, στις περισσότερες περιπτώσεις ψυχίατρος δεν χρειάζεται. Αν χρειαστεί, ακόμα και ψυχίατρο, αλλά συνήθως ο ψυχολόγος αρκεί. Εάν το άτομο δεν μπορεί να διαχειριστεί αυτά, δηλαδή δεν έχει φτάσει σε ένα σημείο να ξέρει τι το θυμώνει, τι τον ευχαριστεί, δηλαδή τι είναι αυτό που του δημιουργεί θυμό, ευχαρίστηση, ποια είναι τα θέλω του. Αυτά είναι πράγματα που βέβαια πάρα πολλές φορές με ρωτάνε, μα είναι δυνατόν κανείς να τα βρει στα 50 ή.
κάποια βασικά είναι. Λοιπόν, αν μιλήσουμε για πιο σοβαρή μορφή νόσου, υπάρχουν και φαρμακευτικές αγωγές. Οι κλασικές φαρμακευτικές αγωγές που υποστηρίζουν τα άτομα με νομιαλγία είναι η κατηγορία των αντικαταθλιπτικών, ειδικά της νεότερης SSRIs, και εκείνο το οποίο είναι το πιο, αυτό που έχει βγάλει και κάποιος, δηλαδή έχει κάνει μελέτες για την νομιαλγία του σεφάλιτα, αλλά όλα τα SSRIs λειτουργούν καλά, τα περισσότερα από αυτά, και βέβαια τα φάρμακα του νευροπαθητικού πόνου, τα οποία δίνονται. Πρεγκαπαλίνη και διάφορα άλλα. Αλλά πολλές φορές ξεκινάμε, εγώ τουλάχιστον έχω αυτή την αρχή και μια σχολή, εγώ ανήκω στη σχολή, καταρχάς θέλω να το πω, που δίνω πάρα πολύ μεγάλη σημασία στο κομμάτι που αφορά τη διαταραχή του συναισθήματος. Δηλαδή θεωρώ ότι ένα μεγάλο κομμάτι που αφορά την νομιαλγία έχει να κάνει περισσότερο με ψυχολογία και ψυχιατρική παρά με κάτι άλλο. Και σε αυτή τη σχολή ανήκω και αυτή είναι υπηρετώ. Υπάρχουν κάποιοι συνάδελφοι που δίνουν πολύ πιο εύκολα τα φάρμακα. Όχι ότι τα φάρμακα δεν τα δεχόμαστε στην νομιαλγία, αλλά επειδή η δράση του είναι περιορισμένη, έχει βρεθεί σε όλες τις περιπτώσεις ότι ακόμα και να πάει συνδυασμό και αντικαταθλιπτικού και δυνατή δόση φαρμάκου για τον νευροπαθητικό πόνο, πάνω από 50% βελτίωση δεν θα δεις. Αυτό είναι καταγεγραμμένο παντού. Έχει βγάλει δεν ξέρω αν το ξέρετε, έχει βγάλει ο συνάδελφος ο Βασίλης ο Παπαδάκος, ο οποίος εκτός από ρευματολόγος είναι και ψυχίατρος, είναι διευθυντής στον Ευαγγελισμό, έχει βγάλει ένα εξαιρετικό βιβλίο για την νομιαλγία. Σας συστήνω να το διαβάσετε. Είναι λίγο δύσκολο, πολύ δύσκολο γιατί έχει πάρα πολλούς ψυχιατρικούς όρους, αλλά πραγματικά είναι ένα βιβλίο που θα πρέπει ο καθένας να το έχει σπίτι του και να το έχει διαβάσει. Και είναι ο άνθρωπος ο οποίος θεωρείται αυτός που έχει δουλέψει πιο πολύ σε επίπεδο έρευνας, ακριβώς γιατί έχει και τις δύο ειδικότητες. Προσπάθησε, σας είπα, να κάνει στον Ευαγγελισμό, αλλά δυστυχώς στον Ευαγγελισμό δεν μπορούν να καλύπτουν ούτε καν τα ρευματολογικά περιστατικά πια, ούτε οι βαριές ρευματοειδείς δεν μπορούν. Οπότε αυτό θεωρήθηκε πολυτέλεια και έχει μείνει στην άκρη. Ο μακρόπνος σχεδιασμός είναι η διαχείριση της γνώσου χωρίς φάρμακο. Αυτό θέλω να γίνει κατανοητό. Δηλαδή, ακόμα και να χρησιμοποιηθούν λοιπόν τα φάρμακα, χρησιμοποιούνται για ένα χρονικό διάστημα. Για ένα εξάμηνο, για ένα χρόνο. Δεν είναι λύση, δεν είναι φαρμακευτική θεραπεία εφόρου ζωής. Δηλαδή, στην νομιαλγία δεν προτείνεται χρήση φαρμάκων διαρκώς όπως σε άλλα νοσήματα όπως τη ρευματοειδή αρθρίτιδα. Τώρα, το κομμάτι της άσκησης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και γιατί δημιουργεί, σπάει το φαύλο κύκλο της κινησίας, της δισκαμψίας, βελτιώνει την αυτοεκτίμηση του ατόμου και βέβαια έχει βρεθεί ότι και λειτουργεί χαλαρωτικά και βοηθάει τον ύπνο. Είναι αυτό που λέμε λοιπόν, ότι ακόμα και αν κανείς γυρίζει τα απόγευμα π.χ. από τη δουλειά και νιώθει κουρασμένο, νιώθει μια γυναίκα κουρασμένη, εξοντωμένη, θα πρέπει να το παλέψει. Αυτό είναι που λέμε η διαχείριση, να σηκωθεί από τον καναπέ και να πάει να περπατήσει. Εάν μπορέσει να το κάνει αυτό και καταλάβει ότι μπορεί να το κάνει και νιώσει καλά, είναι πραγματικά κάτι που είναι το μεγαλύτερο κέρδος, πολύ περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή, τη στιγμή που αισθάνεσαι ότι θέλεις να σοριαστείς, να ξαπλώσεις, να σηκωθείς και να σκηθείς. Είτε να κάνει κανείς κολύμπι, είτε να κάνει οποιαδήποτε είδη άσκηση του αρέσει. Γιόγκα, πιλάτες, ταϊτσί, ό,τι να είναι. Δεν υπάρχει, δεν έχει αποδειχτεί ότι κάτι είναι πιο καλό από τα άλλα. Η έννοια της άσκησης στο σύνολό της θεωρείται ότι βοηθάει την νομιαλγία. Στις θεραπείες και σε όλες τις δημοσιεύσεις τις ιατρικές υπάρχει πάντοτε ένας βαθμός που κατά κάποιο τρόπο δίνει, μια βαρύτητα στο τι συστήνουμε. Δηλαδή, συστήνουμε κάτι, συστήνουμε ένα φάρμακο, τι ισχυρή, πόσο ισχυρό είναι αυτό που συστήνουμε, δηλαδή τι αποδείξεις έχει πίσω του. Αυτό βαθμολογείται με αίτηση. Όσο πιο ψηλό είναι, βλέπουμε λοιπόν ότι το A, το βλέπετε εδώ, και βάζω πρώτα απ' όλα την άσκηση κλπ. Πόσο υπερέχει έναντι, το βλέπετε σε αυτή εδώ που λέει, εδώ, σε αυτή εδώ τη σειρά. Ό,τι βλέπετε με B και C σημαίνει ότι δεν έχει ισχυρή συσχέτιση. Είναι στα αγγλικά βέβαια, δεν ξέρω. Και το δείχνω αυτό περισσότερο για να δείξω πόσο πιο σημαντική συσχέτιση υπάρχει στην άσκηση, πόσο πιο σημαντική θεωρείται η άσκηση από ό,τι θεωρείται το φάρμακο. Όχι ότι κάποια πράγματα δεν έχουν αποδείξεις, αλλά η συσχέτιση που υπάρχει. Τώρα, αυτό που είπαμε, το ξαναλέω, θέλω να μείνει, το λέω, το ξαναλέω, θέλω να μείνει τελευταίο.
Η ψυχική και σωματική χαλάρωση έχει πάρα πολλούς τρόπους. Έχει βρεθεί ότι υπάρχουν άνθρωποι που χαλαρώνουν με τη μουσική. Έχει βρεθεί άνθρωποι που χαλαρώνουν με το κολύμπι, με συναντήσεις φίλους, περπάτημα, συμμετοχή. Και βέβαια, ένα άλλο πράγμα το οποίο δυσκολεύει την ινομιαλγία, γιατί δημιουργεί παραπάνω κούραση, δισκαμψία κλπ., είναι το να είναι κανείς υπέρβαρος ή παχύστατος. Συν το γεγονός ότι μειώνει την αυτοεκτίμηση, είναι κάτι το οποίο καλό είναι να αποφεύγεται. Δηλαδή, η καλή σχέση με το σώμα και η διατήρηση του φυσιολογικού βάρους είναι και αυτός ένας πάρα πολύ σημαντικός στόχος. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να στοχεύουν όλα τα άτομα με ινομιαλγία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ έχω πολλά να σας πω, γιατί σημείωνα κατά τη διάρκεια. Λοιπόν, εγώ επειδή είχα φτιάξει ένα site για την ινομιαλγία το 2008, τότε που δεν υπήρχε σχεδόν τίποτα στα ελληνικά, το ψάξα πάρα πολύ. Και πέρασα και πάρα πολύ άσχημα χρόνια. Μέχρι να γίνει διάγνωση πέρασα 15 χρόνια. Λοιπόν, στη δική μου εμπειρία, η κόπωση ήταν η τρίτη σε βαθμό ενόχλησης. Δηλαδή, πρώτα ήταν ο πόνος και οι διαταραχές ύπνου ήταν τραγικές. Χρονικά ή σε βαρύτητα? Ναι, είναι αρκετά βαριά περίπτωση. Τι άλλο λέω? Χρονικά σε εμφάνιση τρίτη ή σε βαρύτητα? Σε βαρύτητα. Σε βαρύτητα τρίτη. Λοιπόν, αυτό είναι. Απλά τα έχω βάλει με μπουλ, έτσι, για να σας τα πω. Για να επειδή θα πούμε πολλά, να διακόπτω και κάθε ασθενή. Δεν είναι η ίδια περίπτωση με τον άλλο. Αυτό το έχω καταλάβει. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να γίνει κατανοητό. Πατήστε το κουμπάκι. Κάθε ασθενής δεν είναι η ίδια περίπτωση με τον άλλο. Στα δικά μας τα αυτοάμεσονοσήματα κάθε ασθενής είναι χωριστή περίπτωση. Σίγουρα. Πολύ περισσότερο στο θολό τοπίο αυτό που είπαμε, εγώ δεν περιέγραψα τα συμπτώματα, είπα ποια είναι αυτά που συνήθως με βάση τη στατιστική. Εντάξει. Μπορεί κάποιος να μην έχει τίποτα από όλα αυτά, ας πούμε, και να έχει πρώτο π.χ. τον ύπνο, να έχει πρώτο κάτι άλλο. Ναι. Λοιπόν, δυστυχώς αυτό που είχα διαβάσει σε έρευνα, νομίζω της Ελληνικής Αιματολογικής Εταιρείας παλιά ή σε ξένο site, δεν θυμάμαι, είναι ότι κάνουμε όσο πιο πολλά. Μάλλον θυμάμαι, σε μια μελέτη που είχε γίνει από το Ινστιτούτο στη Στοκχόλμη. Είχαν πει ότι όσα χρόνια καθυστερήσεις να διαγνώσεις την ινομιαλγία και να της δώσεις κάποια αγωγή, τόσο χειρότερα εξελίσσεται. Ή μάλλον τόσο πιο πολύ εξελίσσεται. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχει το εξής, το οποίο είναι ένα σημείο συζήτησης. Το σύνδρομο της ινομιαλγίας δεν είναι ένα οργανικό σύνδρομο. Δεν είναι ρευματοειδής που αν την αφήσεις κάνει βλάβη σε αρθρός και έτσι καταστρέφει και κάνει διαπρόσωπη και παραμαθούς. Αυτό που θεωρείται ότι στην ινομιαλγία δυσκολεύει τα πράγματα επειδή αργή διάγνωση είναι ότι δημιουργείται ένας σκληρός πυρήνας κατάθλιψης. Με όλα τα συνοδά προβλήματα του ύπνου, της μειωμένης αυτοεκτίμησης, το οποίο ανατροφοδοτεί το σύνδρομο. Διότι επί της ουσίας είπαμε ότι δεν υπάρχει οργανικό κάτι. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποια βλάβη οργανική που να γίνεται. Συνήθως τα νοσήματα, η καθυστέρηση της διάγνωσής τους είναι επειδή για κάποιο λόγο αναπτύσσεται κάτι το οποίο μπορεί να επιφέρει μια συγκεκριμένη βλάβη. Κάτι τέτοιο δεν έχει μετρηθεί στην ινομιαλγία. Αυτό το οποίο θεωρείται ότι επιδεινώνει και ανατροφοδοτεί το σύστημα είναι αυτό το οποίο είπαμε. Δηλαδή δημιουργείται, οι ψυχιάτροι χρησιμοποιούν τον όρο του σκληρού πυρήνα. Δηλαδή το ότι δημιουργείται κάτι το οποίο πολύ πιο δύσκολα σπάει. Ναι, θεωρώ ότι αν πονάς και δεν κοιμάσαι και δεν ξεκουράζεσαι και πρέπει να δουλεύεις και δεν σε πιστεύει κανείς και πονάς με το που σε αγγίζουν, θα δημιουργηθεί κάποια κατάθλιψη. Είναι πολύ λογικό. Αλλά νομίζω ότι έχουν γίνει και έρευνες για τους ανδροδιαβαστές και την ουσία πι. Είχαν βρεθεί κάποια μετρήματα, σωστά δεν λέω? Έχουν γίνει πολλές. Δηλαδή για ανδροδιαβαστές έχουν γίνει πολλές. Για τα κύματα του ύπνου επίσης πάρα πολλές. Αυτό όμως για να υπάρχει είναι κάτι το οποίο διαπιστώνεται. Δεν σημαίνει όμως ότι μπορεί να θεωρηθεί αίτιο μόνο του συντρόφου. Δηλαδή αυτό που λέμε το αιτιατό, δηλαδή πρέπει να βρεθεί μονοπάτι. Μονοπάτι δεν έχει βρεθεί. Ναι. Που να δικαιολογεί με κάποιο τρόπο τέτοιο. Κάποια άλλη μελέτη έχει γίνει. Τι έμεινε και μονοπάτι.
Μονοπάτι εννοούμε ότι τα νοσήματα, συνήθως τα σύνδρομα, προκαλούνται. Δηλαδή, λέμε ότι για παράδειγμα, η ρευματοειδής αρθρίτης είναι ένα αυτοάνωσο νόσημα. Έχουμε βρει το μονοπάτι της φλεγμονής που δημιουργεί τις αρθρώσεις, τον anti-TNF, το ένα το άλλο. Εδώ πέρα δεν έχει βρεθεί κάτι. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο μονοπάτι, έτσι το μεταφράζουμε τα αγγλικά τώρα. Δηλαδή δεν έχει βρεθεί κάποιο συγκεκριμένο παθοφυσιολογικός μηχανισμός που να ερμηνεύει απόλυτα αυτό το οποίο περιγράφουμε. Υπάρχουν βεβαίως, σας λέω, υπάρχουν διάφορες εικασίες. Έχουν προχωρήσει αρκετές από αυτές στο επίπεδο ειδικά των νευροδιαβιβαστών και των ποιμάτων του ύπνου, αλλά βέβαια όλα αυτά δεν μπορούν να θεωρηθούν αίτια της νόσου. Το είχα διαβάσει, νομίζω ήταν το 2014, ήταν στα αγγλικά, οπότε εγώ δεν ξέρω να μεταφράζω γιατί πώς εννοείται, που έλεγε ότι είχαν πάρει κομμάτια από την παλάμη ασθενών. Σας λέει τίποτα αυτό, έχετε... Κομμάτια την παλάμη ασθενών, εκείνο το οποίο έχει γίνει πιο τελευταία δουλειά που έχει γίνει και μάλιστα στην οποία συμμετέχει και μια ηλικία, είναι στο Κολούμπια. Στο τμήμα νευροφυσιολογίας, το οποίο πραγματικά έχει προχωρήσει αρκετά. Αλλά χωρίς πάλι το οποίο γίνεται με συγκεκριμένα ερεθίσματα, τέλος πάντων, μην πούμε σε τέτοια ιατρικά κομμάτια, νομίζω ότι δεν έχουμε τόσο. Δηλαδή, αν είχαμε μια συζήτηση μεταξύ γιατρών, θα είχε νόημα. Εντάξει, δεν είμαι γιατρός, Ψυχολογία έχει σπουδάσει, αλλά γιατρός. Πολύ σημαντικό. Κάτι άλλο ήθελα να ρωτήσω. Εγώ αναγκάστηκα να πάρω προσωπικά φάρμακα γιατί δεν είχα καμία ποιότητα. Εγώ αναγκάστηκα να πάρω φάρμακα και μάλιστα άλλαξα και πάρα πολλά φάρμακα. Πήρα και όπιουχα, ευτυχώς τα έκοψα, γιατί δεν είχα καμία ποιότητα ζωής. Καμία ποιότητα ζωής. Πάντως στις ενδείξεις, στις κατευθυντήριες οδηγίες το όπιουχα ξέρετε. Το ξέρω. Δεν υπάρχουν στις κατευθυντήριες οδηγίες πουθενά. Το είχαν δώσει σε ιατρείο πόνο δυστυχώς. Ο ρευματολόγος φυσικά ήταν εντελώς ενάντια όταν το έμαθε. Εντάξει, πέρα την καταθλιπτικά, αντιπληκτικά σε μικρές δόσεις. Από δική μου εμπειρία, η γνωσιακή συμπεριφοριστική ψυχοθεραπεία είναι καταπληκτική. Όπως και οι ασκήσεις που λέτε εσείς, όλων των ειδών για τις endorphines. Κάτι άλλο θέλω να ρωτήσω. Πρόσεξα ότι αρκετοί από τους ασθενείς από το site μου και από το μάθει είχαν χαμηλή βιταμίνη D και πρόβλημα με θηροειδή. Όχι ότι το έχουν όλοι φυσικά. Ισχύει αυτό το ποσοστό. Ο υποθυροειδισμός και γενικά οι διαταραχές ενδοκρινολογικές είναι ανάμεσα σε αυτά που πρέπει να αποκλειστούν και βάλει στη διάγνωση. Ο υποθυροειδισμός κάνει κάποια συμπτώματα, δηλαδή στη διάγνωση. Εγώ δεν την έβαλα εδώ, διότι δεν απασχολεί, διαφορετικά απασχολεί τον ιατρικό κόσμο. Εδώ δηλαδή, αν το βάλω μάλλον πανικό θα εισπείρω, διότι αν βάλω τι άλλο μπορεί να έχει κανείς όταν έχει αυτά εκτός από ενομιαλγία. Δεν το συζητάμε. Σαφώς υπάρχουν και άλλα νοσήματα που παίρνουν σε διαφοροδιάγνωση, μεταξύ των οποίων και ο υποθυροειδισμός. Η χαμηλή βιταμίνη D δεν έχει. Δεν έχει αποδειχθεί, γιατί η βιταμίνη D έχουν γίνει ως γνωστόν άπειρες. Εγώ είμαι από τους πιο φαν της βιταμίνης D, όσον αφορά το μυοσκελετικό, έτσι, ειδικά για την οστεοπόρωση, για τον οστικό μεταβολισμό κλπ. Η αντιοξυδοτική της δράση έχει βρεθεί σε πάρα πολλά. Δεν έχει συσχετιστεί. Τη δίνουμε, δεν έχει συσχετιστεί άμεσα με την ομοιαλγία. Όχι, η βιταμίνη D σχετίζεται συνολικά με το μυοσκελετικό. Το μπερδεύουμε. Επειδή λοιπόν έχουν βρεθεί σε πάρα πολλές μελέτες στην Ελλάδα, κάποιες μάλιστα που ήταν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου τότε ήταν, δηλαδή γίνανε επιδοτούμενες μελέτες, όπου βρέθηκε σε όλο τον Νότο, το Μεσογειακό Νότο, χαμηλό επίπεδο βιταμίνης D. Στην Ελλάδα, να φανταστείτε αυτή η μελέτη για τα επίπεδα της D είχε γίνει στα Νόγια, στο Μαρκόπουλο και σε άλλο ένα μέρος δεν το θυμάμαι. Δηλαδή μέρη με φοβερή ηλιοφάνεια και αποδείχτηκε ότι οι Έλληνες έχουμε πολύ λιγότερα επίπεδα D από ό,τι έχουν, ας πούμε, οι Γερμανοί. Αυτό ήταν μια σοκαριστική μελέτη. Τέλος πάντων, τη συνέχισαν στο Αλεξάνδρας. Έκτοτε, δίνουμε τη βιταμίνη D για το μυοσκελετικό, διότι προφανώς προκαλεί διάφορα, αλλά όχι προς τη ότι θεωρούμε φάρμακο ή τη συσχετίζουμε άμεσα με την ομοιαλγία. Όχι, για το μόνο γενικά. Εγώ προσωπικά έχω την άποψη ότι περισσότερες γυναίκες από μια ηλικία και μετά καλό θα να παίρνουν, όχι βέβαια όπως το λέμε αυτό που γίνεται στην Αμερική με τις υπερβολικά μεγάλες δόσεις, αλλά κάποια συμπληρώματα δεν πρέπει να παίρνουν. Και ένα τελευταίο και σας αφήνω. Είχα διαβάσει παλιά, δυστυχώς δεν θυμάμαι με ημερομηνία, νομίζω πριν το 2007, μια έρευνα της Ελληνικής Ρευματολογικής Εταιρείας
που έπαιρνε δείγματα από διάφορες ασθένειες ρευματολογικές. Ήταν το Ίδρυμα Ρευματολογικών, το ΕΡΕ. Το ΕΡΕ ήτανε. ΕΡΕ. Δεν ήταν η ρευματολογική εταιρεία, είχε γίνει μια πολύ μεγάλη για να δούμε τη συχνότητα των νοσημάτων. Τη συχνότητα των διαφορών ρευματολογικών νοσημάτων. Πολύ μικρή, αλλά ακόμα φαντάζομαι και ο κόσμος να την είχε, δεν τη γνώριζε. Δεν γνωρίζει, μα αυτό είπα στην αρχή. Ότι επί της ουσίας, εντάξει, άμα πάρουμε την ορολογία έτσι, για την ουσία του πράγματος, και μάλλον για τον τύπο του πράγματος, η ουσία τώρα δεν είναι εκεί, ούτε σπάνιο είναι, ούτε νόσημο. Σπάνιο σίγουρα δεν είναι, απλά είναι σπάνιο αναγνωρίσιμο. Ναι. Δηλαδή, η συχνότητα στον πληθυσμό αυτή που καταγράφεται δεν θεωρείται σπάνια στην ιατρική. Δεν θεωρείται σπάνιο νόσημα. Εννοείται στην Ελλάδα ή γενικώς? Γενικώς. Αυτό που σας έδειξα εγώ δεν είναι τα ελληνικά, διότι το στατιστικό δείγμα δεν μπορεί να το βγάλει μόνο από το ελληνικό. Μπορώ να ρωτήσω κάτι? Βεβαίως. Είπατε προηγουμένως στην παρουσίασή σας για το ποσοστό των ασθενών που πλήττονται από η ομοιοτία είναι 75-90%. Το ερώτημά μου είναι εάν μπορεί η νομιατία να εμφανιστεί σε παιδιά ή έφηβους. Και το δεύτερο που ήθελα να ρωτήσω είναι για την παθητική άσκηση που είπατε ότι πρέπει να απαγορεύεται. Τι είναι παθητική άσκηση και γιατί πρέπει να απαγορεύεται? Παθητική άσκηση είναι όταν γίνεται άσκηση χωρίς να κάνεις εσύ τίποτα. Δηλαδή κάποιοι που κάθονται και μηχανήματα κλπ. Υπάρχουν παθητική άσκηση που να γίνει και από ψυχοθεραπευτή. Δηλαδή, παράδειγμα, ενώ είμαστε διάφορα δικά μας νοσήματα, συστήνουμε φυσικοθεραπεία, στην ομιλία δεν τη συστήνουμε, σαν φυσικοθεραπεία κλασική. Μπορεί να κάνει κάποιο υδροθεραπεία, μπορεί να κάνει ειδικό πρόγραμμα γυμναστικής. Αλλά την κλασική αυτή φυσικοθεραπεία που λέμε, που συστήνουμε στη ρευματοειδή αρθρίτιδα, να θέλουμε το τελείως αντίθετο εμείς αυτή τη στιγμή. Δεν θέλουμε παθητική άσκηση. Τώρα, για το αν παρατηρείται σε παιδιά και σε εφήβους, θεωρητικά η νομιαλγία με βάση τα case report που έχουν αναφερθεί, αναφέρεται σε όλες τις ηλικίες. Αλλά είναι πάρα πολύ σπάνιες αυτές τις ηλικίες. Παθητική άσκηση εννοείται τα βάρια σου. Παθητική άσκηση σημαίνει ότι χωρίς εσύ να κάνεις, δεν ξέρω αν έχετε δει κάτι μηχανήματα που υπάρχουν, που σε γυμνάζουν χωρίς να κινείς εσύ. Ή έρχεται, ας πούμε, έρχεται κάποιος, ας πούμε, με ένα πρόβλημα, ας πούμε, έρχεται άλλος σου κάνει μασάζ, ή έρχεται, ας πούμε, αυτό ακριβώς, σου κάνει μάλαξη, έρχεται, ας πούμε, και σου κάνει κάποια άσκηση, σου σηκώνει αυτό στο χέρι, δεν είναι ενεργητικό. Υπάρχει ενεργητική και παθητική άσκηση. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω, γιατί από ό,τι κατάλαβα, το ρίχνετε λίγο στην κατάρτιση, αν κατάλαβα καλά. Όχι, δεν το ρίχνω στην κατάρτιση. Λέω απλώς ότι έχει πάρα πολύ ισχυρό κομμάτι που αφορά προσωπικότητα, συναίσθημα κλπ. Αυτό είναι. Να ρωτήσω κάτι, τι γίνεται στις περιπτώσεις που δεν έχει νομιαλγία, δηλαδή έχει έρθει ως αποτέλεσμα χρόνιας κατάρτισης, που είσαι ήδη κουρασμένος από διαγνώση 20 χρόνια. Εγώ, ας πούμε, έχω υποφυσιακή ανεπάρκεια, την επαιδειακή ανεπάρκεια. Διαγνώστηκα με οροαρθρωτική αρθρίτιδα, η οποία εντάξει τώρα είναι σύνθεση το 11. Και σαν να μην έρθουν όλα αυτά, ήρθε και η νομιαλγία, πόνος παντού, δεν σταματάει με τίποτα. Αϊπνία, κούραση. Και βέβαια, εντάξει, τώρα η κατάθλιψη εμένα μου είναι από τους γιατρούς που πηγαίνω και τους λέω ότι πονάω. Και γιατί έχω ένα ιστορικό από πίσω, έτσι, το οποίο είναι συγκεκριμένο, με συμπτώματα, με εξετάσεις. Και μου λένε, σε καταλαβαίνουμε, ναι, το καταλαβαίνω ότι πονάς. Πονάς στα 16, μία από τα 18. Ναι. Άντε γεια. Δεν είναι εμφανή αρθρίτιδα, δηλαδή μου έρχεται τώρα. Πήγα σε ρευματολόγο, του είπα το ιστορικό, είδα τις εξετάσεις. Μου λέει, δεν έχεις αρθρίτιδα. Ναι, το ξέρω, δεν είναι, είμαι σε ύφεση, οκ. Τι κάνω όμως, του λέω, γιατί εγώ για να πάω στη δουλειά δεν κάνω τίποτα. Τι κάνω εγώ. Υπάρχει μια γενική προσέγγιση που έχουμε στην ιατρική. Όταν υπάρχει αυτό που λέμε συνοσυρότητα, δηλαδή όταν υπάρχουν πολλά νοσήματα μαζί, που μπορεί να συμβαίνει, αυτά πρέπει να ιεραρχούνται, να δούμε πού υπάρχει συγκάλυψη ανάμεσά τους, που τέμονται οι κύκλοι και ποιο είναι το μείζον το οποίο καλούμεθα να αντιμετωπίσουμε. Εάν μία
μία διάγνωση ρευματοειδούς αρθρίτιδος, έστω και ολοαρνητικής, ή υποφυσιακή ανεπάρκεια, σαφώς είναι μείζωνα ιατρικά θέματα, τα οποία προέρχονται. Εάν για κάποιο λόγο αυτά είναι σε ύφεση και μπορεί να οριστεί, γιατί ειδικά στη ρευματοειδή έχουμε κριτήρια για το πότε η νόσος είναι σε χαμηλή ενεργότητα, όπως το λέμε εμείς. Η πλήρης ύφεση είναι λίγο δύσκολη. Είναι σε χαμηλή ενεργότητα. Αν λοιπόν έχουμε μια ρευματοειδή αρθρίτιδα χαμηλής ενεργότητας, χαμηλής δραστηριότητας νόσου και τα συμπτώματα φωτογραφίζουν ομοιαλγία, όπως είπα πριν, πάρα πολλοί άνθρωποι, πάρα πολλά άτομα με χρόνιο πόνο αναπτύσσουν να δευτεροπαθούσουν ομοιαλγία. Εκεί λοιπόν, εάν θεωρηθεί ότι η συμπτωματολογία θα πρέπει να βρούμε πού οφείλεται. Η ρευματοειδής είναι νόσος, η οποία είναι πολύ χαρακτηριστική η κλινική της εικόνα. Μπορείς να δεις αν είναι σε χαμηλή ενεργότητα ή όχι. Αν δεν είναι, και αποδίδοντας συμπτώματα στην ομοιαλγία, εστιάζει κανείς κάνει focus στο να θεραπεύσει και να αντιμετωπίσει αυτό. Δηλαδή, έτσι πάει οι συνοσυρότητες, είναι πάρα πολύ συχνές. Τις αντιμετωπίζουμε πάρα πολύ συχνά. Βέβαια, έτσι κι αλλιώς, επειδή στη φαρμακευτική αγωγή το ένα από τα δύο, μία από τις δύο κατηγορίες που έχει αποδείξει δράση, είπαμε ότι είναι τα αντικαταθλιπτικά, αυτά σε ένα άτομο το οποίο έχει κατάθλιψη, έχει το ιστορικό αυτό με τη ρευματοειδή, σαφώς και θα δοθούν. Εκείνα τα οποία ίσως είναι για λίγο πιο σοβαρές περιπτώσεις είναι το να προσθεθεί στο αντικαταθλιπτικό, όπως είπαμε, φάρμακο για τον νευροπαθητικό πόνο. Και βέβαια το μεγάλο ερώτημα που μπαίνει, σας είπα και πριν, είναι για πόσο καιρό. Τα φάρμακα του νευροπαθητικού πόνου δεν είναι για να δίνονται ΣΑΗ. Εγώ τα παίρνω από το έντονο. Αυτό ήθελα να ρωτήσω για το χρονικό διάστημα που μπορούμε να παίρνουμε φάρμακα είτε σε συγκεκριμένες δόσεις που μας έχει δώσει ο γιατρός ή μεθαύριο να τα ελαττώσουμε. Ποιο είναι αυτό το... Αυτό που λέμε τη μακρόπνοη διαχείριση είναι τα φάρμακα να βοηθήσουν στο να κάνει κανείς τα άλλα βήματα που χρειάζονται. Αυτό με τα φάρμακα το 50. Εάν λοιπόν κάποιος καταφέρει, αλλά για να το καταφέρει αυτό πάρα πολλές φορές, αν είναι όπως είπαμε πιο σοβαρή, δηλαδή είναι πιο σοβαρή συμπτωματολογία, είναι πάσχει από μια νομιαλγία που δεν είναι ήπια, είναι μια σοβαρή όλα αυτά τα προβλήματα, σαφώς θα χρησιμοποιηθούν τα φάρμακα. Εγώ δεν είμαι κατά το φάρμακο, προς Θεού, δίνω φάρμακα. Αλλά λέω ότι δηλαδή ούτε τα δίνεις με το που βγάζεις τη διάγνωση, ούτε τα δίνεις από όρους ζωής. Προσπαθείς λοιπόν τι να κάνεις, να βοηθήσεις το άτομο να βγει από το φαύλο κύκλο. Θυμηθείτε τη λέξη φαύλο κύκλο, είναι πάρα πολύ χαρακτηριστική για την ινομιαλγία. Να βγει λοιπόν από αυτό το φαύλο κύκλο. Σε αυτό πρέπει να βοηθήσεις το άτομο, να βοηθήσεις τον ύπνο του, να βοηθήσεις τη διάθεσή του, να αντιμετωπίσεις την κατάθλιψη κλπ. Όλα αυτά λοιπόν τα φάρμακα, εφόσον βοηθάνε στο να αντιμετωπιστεί αυτό, βοηθάνε το άτομο να διαχειριστεί το υπόλοιπο κομμάτι που είπαμε. Να ασκηθεί, να βρει τα άλλα πράγματα που θέλει, να αλλάξει τον τρόπο της ζωής του, να αλλάξει τον τρόπο που βλέπει διάφορα πράγματα. Να κατακτήσει αυτό το 20-30, δεν είναι μετρήσιμο. Για να ενδυναμώσει, ας πούμε. Και τότε αυτό το κατακτήσει αυτό να μπορεί να αρχίσει να μειώνει τα φάρμακα. Ναι. Εμένα μου έχει συμβεί το πρώτο το οποίο συνήθως σταματάμε είναι το φάρμακο του νευροπαθητικού πόνου. Τα αντικαταθλιπτικά, επειδή υπάρχει μεγάλη εμπειρία στη χορήγησή τους σε ανάλογα τέτοια πεδία, χορηγούνται για περισσότερο χρονικό διάστημα. Ως προς τον ύπνο όμως, που λέμε κατά πόσο κοιμάται στο βαθύ, αυτό δεν διορθώνεται, είναι παθογενές ή... Σε αυτό είπαμε ότι ότι υπάρχουν σαφώς διαταραχές στα κύματα του βαθέως ύπνου. Το οποίο δεν αλλάζει. Το γιατί υπάρχει αυτό δεν ξέρω, δηλαδή χαρακτηρίζει, είναι κάτι το οποίο είναι οργανικό. Αυτό είναι κάτι που μελετάται αυτή τη στιγμή. Ότι υπάρχει όμως, είναι καταγεγραμμένο και καταγεγραμμένο σε μεγάλο αριθμό. Δηλαδή δεν είναι κάτι που μπορεί να γνωρίζει. Δεν είναι δηλαδή μια στατιστική παρατήρηση μικρή. Ένα άλλο πράγμα. Μιλήσαμε και για την δευτεροπαθή ινομιαλγία. Που νομίζω ότι από τους γιατρούς το δέχόσαστε πάρα πολύ. Αλλά το πόσοι ασθενείς έχουν πρώτα ινομιαλγία και μετά εμφανίζουν κάποιο αυτοάνωσο νόσημα,
υπάρχει μια σχέση, μια μελέτη. Δηλαδή, εγώ στο σύλλογο βλέπω άπειρα άτομα που είχαν. Η συσχέτιση των αυτοάνωσων νοσημάτων με το ψυχικό και το σωματικό στρες είναι αποδεδειγμένη μέσω των ΤΑΦ και Οπότε πάμε εδώ και πάνω από δεκαετία. Εδώ και πάνω από δεκαετία. Το θέμα όμως είναι ότι είναι αυτό κάτι πολύ γενικό. Όταν λέμε ψυχικό και σωματικό στρες, είναι τόσο γενικό. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε. Το οποίο δεν μπορούμε να το ταυτοποιήσουμε. Ξέρουμε ότι υπάρχει και το ξέρουμε στατιστικά. Δηλαδή, εμείς βλέπουμε, ας πούμε, έχουν βρεθεί σε πάρα πολλά, όχι τώρα, θα λέω και πάρα πολλά χρόνια. Έχει βρεθεί, ας πούμε, ότι άτομα αναπτύσσουν ρευματοειδή ή άτομα τα οποία έχουν σε τυχαίους ελέγχους που θετικά και κλινικά, ας πούμε, βλέπεις ένα διαφοροποιητό αυτοάνωσο ή μια, ας πούμε, αυτονοσία ελεγχόμενη που δεν έχει δηλωθεί σε νόσημα και μετά από μια πώληση από δουλειά, θάνατο αγαπημένου προσώπου. Ένα που εμφανίζεται. Αυτό είναι δεδομένο. Εμένα ο νευρολόγος μου θεωρεί ότι οπωσδήποτε κάποια στιγμή θα βγει κάποια ασθένεια πολύ πιο... Εγώ δεν θέλω να το λέω αυτό, γιατί δημιουργείται κακή διάθεση, δηλαδή δημιουργείται μια, πώς να το πω. Ξέρετε, υπάρχει κάπου που θα πρέπει να βάζουμε κάποια όρια. Όπως επίσης, ναι, δηλαδή είναι... Για να το ακούσουν και άλλοι. Είναι αυτό που λέμε ομάδα κινδύνου. Δεν σημαίνει ότι κάποιος παθαίνει έμφραγμα, δεν σημαίνει ότι όποιος... Δηλαδή, το ότι είναι κάποιος ομάδα κινδύνου, είναι ομάδα κινδύνου. That's all, μέχρι εκεί. Δηλαδή, δεν είναι κάτι που θα πρέπει όλη μέρα να το σκέφτεται. Αλλά να το ακούσουν και άλλοι ασθενείς να μην καταπέφτουν. Ένα δεύτερο επίσης είναι ότι δεν θα πρέπει, ας πούμε, η αίσθηση ότι γι' αυτό αποφεύγουμε τη λέξη νόσημα. Την αποφεύγουμε και λέμε σύνδρομο. Η αίσθηση του νοσόμου, όλη του την έννοια, αρχίζει και γίνεται, πώς να το πω... Ναι. Και επιπλέον υπάρχει και κάτι άλλο. Όταν μιλάμε για ηλικίες 40 με 60 κάτι, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά εμείς που κάνουμε, αλλά και το ξέρει και ο απλός κόσμος, έτσι, ότι από μια ηλικία και μετά αρχίζει διάφοροι πόνοι. Δηλαδή δεν θα πρέπει το κάθε κούραση, σαφώς και δεν έχει την ίδια ενέργεια, αλλά αυτό το οποίο προσπάθησα να πω είναι ότι εδώ είναι κάτι το οποίο είναι πραγματικά πολύ παραπάνω από αυτό που περιμένεις. Δηλαδή, δεν είναι αυτό που συζητάμε με τις φυλάχου που κουραζόμαστε πια ή πω πονάω κάθε σήμερα. Εδώ μιλάμε για διάχυτο πόνο διαρκή, συνεχώ, πάνω από 3 μήνες, για τρομερή κούραση που δεν δικαιολογείται από αυτά που κάνεις. Δηλαδή, μιλάμε για μέτρα και μεγέθη πολύ πάνω από το συνηθισμένο. Εκεί δηλαδή θα πρέπει κανείς, μην φτάσουμε στο άλλο άκρο με τον κάθε πόνο και την κάθε κούραση να αρχίσουμε να κυκλώνουμε. Όχι, δηλαδή υπάρχει και το πρόβλημα που αντιμετωπίζει η σύγχρονη ιατρική, που είναι και πρόβλημα της σύγχρονης κοινωνίας, είναι ότι κανείς δεν αποδέχεται το γύρας. Το γύρας είναι φυσιολογική κατάσταση. Δηλαδή λες και δεν θέλουμε να γεράσουμε, δεν γεράσουμε. Νομίζω όμως ότι οι ασθενείς με ημιμυαλγία έχουν αντιμετωπίσει χρόνια μια φοβερή απαξίωση και ταμπέλα που τους έχει μπει, που σαφώς το συναισθηματικό παίζει τον πρώτο ρόλο, για να μην πούμε σε χιλιάδες νοσήματα, αλλά την άλλη, λέμε δεν είναι νόσημα. Πόσες φορές το νόσημα είναι τυπικό που μιλάω εγώ για τον εαυτό μου. Ενώ προσπαθώ να το πω σε σχέση με το που είπαμε, γιατί στην ιατρική και στην ρευματολογία το λέμε σύνδρομο. Αλλά πόσες φορές θα ήθελα να ακούσω ναι, νοσείς, τώρα θα βρούμε φάρμακο ή θα βρούμε αγωγή. Είναι άλλο που είπα, Ευαγγέλη. Από το να φύγεις και να νιώθεις, ας πούμε, ότι είσαι λίγο τρελός, είσαι λίγο ανασφαλής, είσαι... Είναι... Όχι, γιατί σε όλα τα πράγματα υπάρχει μια ισορροπία, νομίζω. Πρώτα κοιτάς να δεις, να μάθεις, να... Γι' αυτό όπου υπάρχουν δομές κοινωνιακίας, πρώτα απ' όλα ενημερώνονται το στενό οικογενειακό περιβάλλον. Ακριβώς. Εγώ στο ιατρείο σπάνια βλέπω να συνοδεύονται οι γυναίκες ή να υπάρχει η διάθεση της ενημέρωσης από το υπόλοιπο περιβάλλον. Από ό,τι ξέρεις, ο άντρας σου μπαίνει εδώ σήμερα. Ήλπιζα, δεν του είπα τίποτα. Εσείς με είχατε διαγνώσει πρώτη φορά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Εγώ λογικά πρέπει να έχω ενδομυαλγία
εδώ και πάρα πολλά χρόνια, γιατί όλα τα συμπτώματα τα έχω από πολύ μικρή. Απλά το διάγνωσε η ρευματολόγος μου πριν λίγους μήνες. Δεν το είχα δώσει σημασία γιατί είχα ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας και τώρα πριν 2 μήνες άρχισα να το ψάχνω. Και κατάλαβα ότι δεν είμαι τρελή. Ότι από κάπου προέρχονται όλα τα συμπτώματα. Κανένας γιατρός δεν μπορούσε να μου εξηγήσει γιατί τα έχω. Θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Πέρα από όλα αυτά τα συμπτώματα, έχω μια ευπάθεια στο να τραυματίζομαι και στο αυτοί οι τραυματισμοί να μένουν για χρόνια. Και τι εννοώ. Έπεσα, γλίστρισα ένα πολύ απλό χτύπημα, χτύπησα τον αστράγαλό μου και το ισχύο μου. Έχουν περάσει 2 χρόνια και 2 μήνες. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να φορέσω τακούνι, δεν μπορώ να ανεβοκατεύω σκάλες. Δυσκολεύομαι πολύ τόση ώρα που κάθομαι σε μια καρέκλα, γιατί δεν με δουλεύει. Ο πόνος από το ισχύο με δυσκολεύει πολύ. Πήγα γυμναστήριο, πήγα να κάνω στεπ, κατευθείαν έπαθα ρήξη γαστροκνημείου πριν 3 μέρες. Δηλαδή δεν το πίστευα, γελούσα από τα νεύρα μου. Με χτύπησε αδερφή μου με την πόρτα. Έχει περάσει πάνω από 1 μήνας, αλλά εγώ δεν μπορώ να το ακουμπήσω αυτό το σημείο και έχει πεταχτεί κοκαλάκι. Το χέρι μου εδώ πέρα το είχα χτυπήσει το 2002. Παρ' όλα αυτά, με το που θα κάνω μια κίνηση λίγο παραπάνω, θα πρέπει να το δέσω γιατί δεν αντέχω τον πόνο, δεν μπορώ να ακουμπήσω τίποτα. Και αναρωτιέμαι τώρα, είναι όλα αυτά από την ινομιαλγία, υπάρχει κάποια εξήγηση? Λοιπόν, τρόπος να πατηθεί αυτό είναι ινομιαλγία δεν υπάρχει. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι το εξής. Όπως είδατε από την αρχή που περιγράψαμε την ινομιαλγία ιστορικά, αναφέραμε τον όρο νοσήτου. Οποιοδήποτε τραυματισμό, το οποιοδήποτε μηχανικό ερέθισμα, ακόμα και το πιο μικρό μηχανικό ερέθισμα, επιφέρει μια μικρή τραυματική βλάβη που μπορεί να είναι σε μυϊκές σύνοδες μόνο. Όχι σε δεσμίδες, δεν είναι για ρήξη στενότων, δεν είναι για απλούς. Οποιοδήποτε τέτοιο τραυματισμό κάνει ένα μικρό αιματοματάκι, ένα ευαίσθητο έως μεγάλο, ανάλογα το χτύπημα, το οποίο εξελίσσεται, δηλαδή το οποίο ουσιαστικά γίνεται μετά η νότηση στόχου. Αυτή είναι η παθοφυσιολογία στην ιατρική. Έτσι δηλαδή είναι τώρα. Εάν το συνδυάσετε, μιλάμε για αυτό τον ιστό, ο οποίος είναι ο ιστός που είναι ευπαθής στην ομοιαλγία. Και μην ξεχνάτε, υπάρχουν άτομα δηλαδή, που μετά από χτυπήματα, το έχετε ακούσει, δεν είναι ανάγκη να έχουν ομοιαλγία, πονάνε για χρόνια ας πούμε, μετά στο σημείο που έχουν χτυπήσει. Εάν το συνδυάσετε με αυτό που είπα, ότι η αίσθηση αντίληψης του πόνου διαφέρει κατά 50%. Αυτό σημαίνει ότι κάτι που άλλο θα χτύπαγε και δεν θα δίνει καμία σημασία, εσείς το, πώς το λένε, το. Και για χρόνια όμως. Δηλαδή δεν θα πρέπει όμως μετά. Δεν είναι μετρήσιμο, δεν μπορώ να σας το πω αυτό, δεν απαντιέται το για πόσο κρατάει. Πάντως υπάρχουν άτομα τα οποία έχουν χτυπήσει χωρίς να έχουν ομοιαλγία, με αθλητικές κακώσεις κλπ. Το προχωρούν για χρόνια μετά το σημείο. Αυτό εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Έχει να κάνει με τις ναυρικές απολύξεις. Το σημείο έχει να κάνει με το διαμάτωμα. Δημιουργήθηκε, αν δημιουργήθηκε όλα αυτά. Και να ρωτήσω το εξής. Εμένα αυξάνονται τα αντιπυρηνικά μου. Το λέω γιατί είστε ρευματολόγος και δεν ξέρω αν. Μήπως οφείλεται και εκεί πέρα. Η ομοιαλγία δεν έχει καμία σχέση. Τα αντιπυρηνικά έχουν να κάνουν με αυτό άνω. Είναι αυτή τη συζήτηση που κάναμε πριν. Εγώ έχω χασιμότο, αλλά μου είπαν ότι δεν εξηγούνται τα τόσο αυξημένα αντιπυρηνικά γιατί έχω πάνω από 1/640. Ναι, τόσο αυξημένα συνήθως δεν κάνει. Και αυξάνονται ραγδαία. Απλά όταν υπάρχει ήδη ένα αυτό, όταν υπάρχουν αντιπυρηνικά και υπάρχει ήδη ένα αυτοάνωσο νόσημα, χασιμότο είναι ένα αυτοάνωσο νόσημα, η πιθανότητα ανάπτυξη άλλου αυτοάνωσου είναι πολύ μεγάλη. Θα πρέπει δηλαδή να είστε σε έναν έλεγχο. Εμείς δεν θεραπεύουμε εξετάσεις, θεραπεύουμε ασθενείς. Έτσι, δηλαδή δεν θεραπεύουμε τα αντιπυρηνικά κανενός, είναι ασθένεια που θεραπεύουμε. Ναι, εννοείται ότι τα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Να ρωτήσω κάτι. Δεν ξέρω αν το είπατε και η υγρασία ενοχλεί. Η υγρασία ενοχλεί. Η υγρασία, αυτό που λέμε υγρασία, είναι κυρίως οι αλλαγές των βαρομετρικών. Οι αλλαγές των βαρομετρικών έχουν ευρεθεί ότι επηρεάζουν κυρίως τις αρθρώσεις μέσα. Όχι τόσο τον ινόδιστο και τους μυες. Βέβαια, όχι τόσο, όχι ότι δεν το επηρεάζουν. Θεωρείται δηλαδή ότι οι υγρασίες, η αλλαγή των βαρομετρικών, τα χαμηλά βαρομετρικά επηρεάζουν περισσότερο τις ρευματοπάθειες. Αλλά τις αμυγείς ρευματοπάθειες, φλεγμονές των αρθρώσεων. Ωστόσο, πολλές φορές δημιουργείται ένας μικρός μυϊκός σπασμός που πάλι σε σχέση με αυτό που είπαμε με την αντίληψη του πώς το αισθάνεσαι, μπορεί η αλλαγή του βαρομετρικού να επηρεάσει. Αυτό που λέμε υγρασία, δηλαδή ουσιαστικά εμείς αναφερόμαστε σε αλλαγές βαρομετρικών. Δηλαδή, αυτό έχει αποδειχθεί στην ιατρική. Να αποφεύγουμε τις περιοχές του που έχει μεγάλη υγρασία. Γενικά είναι καλό να τις αποφεύγουμε για πολλούς λόγους. Για πολλούς λόγους. Και στην ιστορία της ιατρικής παλιάς, οι ρευματοπαθείς ήταν οι μετεωρολόγοι των τοπικών κοινωνιών. Ξέραμε, αύριο θα βρέξει.